Πιστεύω δεν άκουσες. Κρατάω μαχαίρι. Στο τέλος ακούγεται η φράση «αυτή φταίει». Πιστεύετε πως υπάρχουν ακόμη σήμερα αυτές οι αντιλήψεις? Θα ρωτήσουμε τα δύο ψυχολογικό. Αν είναι δυνατόν, είμαστε η τελευταία λογική άνθρωποι. Απλά προτίμησε να κάτσει και να μην κάνει τίποτα και ακόμη μια φορά πίσω. Αυτή κάθεται και εμείς δουλεύουμε. Τώρα. Θα ξεκινήσουμε με τα Λύκεια και συγκεκριμένα το Καλλιτεχνικό Γυμνάσιο και Λύκειο Αμπελοκήπων Θεσσαλονίκης για την ταινία μας, άλλη μία. Καλούμε την αντιπροσωπεία στη σκηνή για να μας βραβεύσουμε για την ταινία αλλά και την αφίσα που δεν βλέπετε στην οθόνη. Ωραία. Κύριε Αγγελοπούλου, παρακαλώ για την βράβευση από το Ιτωμέν. Και είναι και η αφίσα που βλέπουμε επίσης. Ευχαριστούμε πολύ και για τη βοήθεια στην παρουσίαση και γενικά για τη συμμετοχή σας. Ωραία. Και σταματήστε να τρολάρετε τις παρουσιάστες από κάτω. Έχουμε ένα θέμα. Ωραία. Μπορείτε να καθίσετε. Ευχαριστούμε.